Γεια σας παιδιά, Χρήστος Gamer 12 και από ό,τι βλέπετε επιστρέφουμε πολύ γρήγορα. Δεν άρχισα να κάνω βίντεο και σας το είπα και δεν άργησα. Από ό,τι βλέπετε έχω φτάσει στα 25.400 τρόπαια. Λοιπόν, σας παρακαλώ μπείτε στην κλάμπη μου, σας το ξαναλέω. Ναι. Ωραία, λοιπόν, σήμερα κάνω περισσότερο αυτό το βίντεο για να κάνουμε μαζί αυτό το καινούργιο event τη Supercell για τα 5 Legendary Star Drops, το οποίο άμα βάζεις likes και όχι dislikes και να είσαι toxic, τότε θα είναι καλό αυτό. Αυτό, πάμε τώρα. Θα παίξω με brawler με λιγότερα τρόπαια για να ανεβάσουμε. Θα παίξω. Όσο ψάχνω εγώ, γράφτε μου στα σχόλια ποιον θα θέλατε να ανεβάσω. 20 rank. Ωραία, θα παίξω με τη Charlie που έχω πάρει και τον Brawl Pass της. Εσείς δεν το είδατε, δυστυχώς. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, οκ. Δεν μας έβαλαμε πολύ καλούς, καλύτερα. Έκανα ένα kill ήδη. Πάει. Ναι, ότι είναι φάει ο search, μπράβο. Πάμε τώρα, φάγαμε τον gold. Όχι ρε, όχι. Δεν πειράζει, πάμε. Λίγα τα τρόπαια τα οποία πήραμε, 2 τρόπαια μόνο, αλλά συνεχίζουμε, δεν μας επηρεάζει. Τουλάχιστον δεν χάσαμε, αυτό είναι το καλό. Πάμε να βάλουμε το like, να μην μας πούνε και τοξικούς. Παίρνουμε εδώ το Parcube. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να βρούμε. Μόλις βρήκα ένα ντουο, αλλά πέθανε και ο συμπαίχτης μου. Και γι' αυτό δεν θα με βοηθήσει. Μάλλον όχι ένα, 2 ντουο είναι. Είναι 2, αλλά κολλάω. Κακό πράγμα. Μια Jessie, πάμε. Μας σκοτώσει αυτή, έχει πολλά. Πάμε να βάλουμε το κάτι, πάμε. Όχι ρε φίλε. Θα πεθάνω. Πάλι τα ίδια ρε φίλε, 2 τρόπαια, αλλά πάμε. Ο στόχος μας δεν είναι μόνο τα τρόπαια, αλλά και κυρίως να πάρουμε likes για να πάρουμε τα 5 Legendary Star Drop. Και αυτός είναι ο σκοπός μας δηλαδή. Ωραία. Μια πέλη για συμπαίχτη, μια χαρά. Δεν είναι εντελώς αναβαθμισμένη. Επίσης κάνε ένα like και ένα subscribe γιατί με βοηθάει πολύ. Και σε ευχαριστώ για ό,τι έχεις κάνει έως τώρα. Ένα comment, ένα share, ό,τι θέλεις. Είμαστε μια χαρά. Όχι, όπα τώρα. Θέλει προσοχή. Πρέπει να προσέξουμε. Ωραία, βγήκε ο συμπαίκτης μου. Πάμε. Ωραία. Θα μας φάνε. Έλα, κουνήσου. Willow. Να τους επιτεθώ. Καλύτερο έχει περισσότερη ζωή. Όχι, δύσκολο τώρα. Παιδιά, πάλι χάσαμε στην ίδια θέση, δεν άντεχα να κάνω κάτι. Ωραία, δεν πειράζει. Τώρα αυτή τη φορά -2, όχι σε 2 γιατί βγήκαμε τέταρτη. Όσο εγώ παίζω, πείτε μου στα σχόλια τι άλλα τέτοια θέλετε να κάνω, τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Θέλετε να παίξω μήπως και FIFA στο Xbox. Θέλετε να παίξω κάποιο άλλο παιχνίδι εδώ. Squad Busters. Θα το σκεφτόμουν, είναι πολύ καλή ιδέα και θα παίξω μια μέρα. Μαζί όχι. Ωραία, βγήκαμε επιτέλους. Λάθος πin έβαλα. Θέλουμε να κάνουμε το τέτοιο. Αλλά δεν πειράζει, ένας Edgar επικίνδυνος.
Όχι, όχι, όχι. Παιδιά, πάλι χάσαμε στην τρίτη θέση. Δεν είναι εύκολο να παίρνουμε συν 2 και συν 2 και συν 2 και να χάνουμε κιόλας. Αλλά θα προσπαθήσουμε. Συνεχίζουμε. Δεν κουνιέται. Ωραία. Πάμε, βάζουμε το πιν. Χρειάζεται. Πάρουμε το πάρκινγκ. Είναι επικίνδυνο. Υπάρχει ένας ντάκ. Μας έχει καταλάβει, αλλά δεν έρχεται. Ήρθε όμως. Ωραία. Μετά από αφού πέθανα. Ωραία, πάλι 3. Δεν θέλω να ξαναπάρουμε 2 τρόπαια. Δεν είναι καλό. Να βάλουμε το πιν. Ωραία, ωραία. Πέθανε. Δεν πειράζει. Πάμε, προσπαθούμε. Είναι δύσκολο. Παιδιά, πάλι συν 2 τρόπαια. Μεγάλο λάθος. Δεν πρόλαβα να τρέξω εκεί πέρα, αλλά δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε. Αστάρι. Μας πήρε χαμπάρι. Μας έχει καταλάβει. Θα βάλω εγώ τις αράχνες. Τις έφαγε. Τις σκότωσα, αλλά βγήκε ο άλλος. Ωραία. Φύγε, Τζιν. Αυτή τη φορά χάσαμε 2 τρόπαια. Δεν κάνουμε δουλειά έτσι. Θα βγω μία. Λοιπόν, μόνο 4 τρόπαια πήραμε. Κακό πράγμα. Αλλά τώρα να δείξω στα news το πράγμα. του Ιουνίου, σε 10 μέρες από σήμερα, αλλά δεν ξέρω πότε βλέπετε το βίντεο, γι' αυτό δεν είμαι σίγουρος πότε θα τέτοιο. 20 του μηνός, εγώ όταν το ανεβάζω έχει 10 ο μήνας. Τέλος πάντων, αν όλοι μπορέσετε και βάζετε το like, θα καταφέρουμε να μην είμαστε και toxic και να πάρουμε τα 5 star drops και όλα τα υπόλοιπα πράγματα που έχει. Αν φτάσουμε στην κορυφή θα τα καταφέρουμε. Παιδιά, μόνο το πράγμα βοηθήστε για να φτάσουμε. Δεν είναι πάρα πολύ. Έχουμε 10 μέρες, δεν είναι δύσκολο. Μπορούμε, πάμε. Με καλούς αντιπάλους και συμπαίχτες. Ο συμπαίχτης μας είναι καλός από ό,τι φαίνεται. Δεν ξέρω, αλλά πάμε εμείς να παίξουμε. Παίρνουμε εδώ τα πάρκιους. Ωραία. Πάμε, δεν είναι εύκολο. Ωραία. Παιδιά, για άλλη μια φορά 2 τρόπαια, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Πάλι έγινε λάθος, αλλά όχι από μένα αυτή τη φορά. Από τον αντίπαλο. Όχι, από τον συμπαίχτη και λέω τον αντίπαλο. Γιατί πήγε μέσα στο ζώνη και πέθανε. Δύσκολο είναι, δεν είναι εύκολο, αλλά εμείς προσπαθούμε. Πάμε να πάρουμε τα πάρκιους. Ένα σέρκα, προσοχή εδώ, προσοχή. Πάμε. Ωραία, τους αποφύγαμε. Δεν καταφέραμε να τους σκοτώσουμε, αλλά αποφύγαμε χωρίς να πεθάνουμε. Πάμε τώρα, ένα Χάνκ. Προσοχή εδώ μέσα. Θέλει πολύ προσοχή. Πάμε να πάρουμε το πάρκι. Ωραία, πάμε. Φεύγουμε τώρα. Ο συμπαίχτης μου σκοτώθηκε, αλλά μόλις βγήκε, τον έφαγε ο Χάνκ που σας έλεγα πριν. Αλλά τώρα είναι επικίνδυνο σημείο εδώ που έχουμε κάτσει και είναι εύκολο να μας φάνε. Προσοχή τώρα, που θέλει προσοχή. Ωραία. Πάλι έχει μείνει ο Χάνκ με 15, είναι υπερβολικά πολλά. Δεν νομίζω να τα καταφέρουμε. Εδώ μπορούμε να τον νικήσουμε τον Μπάζ, αλλά τον Χάνκ είναι πολύ δύσκολο. Μας έχει one hit, νομίζω. Δεν μπορώ, είναι δύσκολο. Δεν πειράζει, πάμε πολύ καλά. Αυτό ήταν 7 τρόπαια. Το χρειαζόμασταν. Κάπως θα βοηθήσει. Για πάμε να κάνουμε ένα exit. Ήθελα να δούμε για άλλη μια φορά
εδώ πέρα το πράγμα. Σιγά σιγά ανεβαίνουμε, αλλά χρειάζεται από όλους βοήθεια. Η πρώτη φορά έδινε Rare Star Drop 2. Μετά θα σας δώσει XP Doubler, θα είναι καλό. Μετά θα σας δώσει 2 tokens. Δεν θα ξέρω πού μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε, αλλά κάπου θα χρειαστούν. Και από εκεί και μετά τα 5 Star Drops. Παίχτε όλοι και θα τα καταφέρουμε. Ωραία, πάμε τώρα να παίξουμε. Ωραία. Θα παίξω λίγο ακόμη και θα το κλείσω το βίντεο μετά από αυτό, γιατί θα βγει πάρα πολύ μεγάλο και δεν το θέλουμε αυτό. Πάμε όμως τώρα να παίξουμε. Ωραία, τώρα είναι επικίνδυνα, μία Νίτα και μία Λίλη. Μπορείτε να την πάρετε με τα credits. Επίσης κάντε ένα share στους φίλους σας για να το δουν και αυτοί το βίντεο. Επίσης κάντε με ένα follow στο Instagram, θα σας το έχω σε κάποια στιγμή του βίντεο εδώ κάπου. Όχι, με έφαγε η Νίτα, μας έφαγε, πολύ καλά όμως, δεν μας πειράζει. Συν 7 τρόπαια, καλό πράγμα και έχουμε και το win streak, αλλά τώρα θα βγούμε για να αποχαιρετήσω. Κάνε ένα like, κάνε ένα subscribe, ένα comment, ένα share, στείλτε στους φίλους σου να το δουν και αυτοί. Peace!